ορισμένοι οι φίλοι μας που έχουν έρθει στην εκδήλωση, που είδαν τις τελευταίες μέρες το προπαγανδιστικό υλικό, μπορεί να αναρωτιούνται γιατί να διοργανώσουμε σήμερα μια εκδήλωση για μια χώρα που δεν υπάρχει πια εδώ και 30 χρόνια. Αφορά άραγε η πρωτοβουλία της ΚΝΕ μια νοσταλγική διάθεση για το ένδοξο παρελθόν ή αποτελεί μια απλή προσπάθεια να εμπλουτίσουμε τις ιστορικές μας γνώσεις. Μια απλή σύγκριση ανάμεσα σε τρεις διαφορετικές ιστορικές στιγμές, σε τρεις εικόνες από τρεις διαφορετικές ιστορικές στιγμές, θα μας βοηθήσει να δώσουμε την απάντηση. Στην πρώτη εικόνα θα πάμε πολύ πίσω. Η πρώτη εικόνα αφορά μια μακρινή περίοδο του 19ου αιώνα, πολύ πριν γεννηθεί η Σοβιετική Ένωση. Είναι η περίοδος που ο Μάρξ αναλύει την τάση του κεφαλαίου να παρατείνει απεριόριστα και ανελέητα την εργάσιμη μέρα. Αναφερόμαστε στο κορυφαίο έργο του «Το κεφάλαιο». Στις σελίδες του πρώτου τόμου θα διαβάσουμε τους σκληρούς, μακρόχρονους ταξικούς αγώνες για τον περιορισμό του εργάσιμου χρόνου, σκληρούς ταξικούς αγώνες που ανάγκασαν τα αστικά κράτη της Αγγλίας και της Γαλλίας να θεσμοθετήσουν τους πρώτους περιορισμούς, αρχικά το 12ωρο, που άνοιξε τον δρόμο να φτάσουμε στο 8ωρο. Δύσκολα θα αμφισβητήσει κάποιος ότι εκείνη την περίοδο αργά βασανιστικά, με την πίεση της σκληρής ταξικής πάλης, διαπιστώνουμε αργά βήματα πρόοδου. Η δεύτερη εικόνα θα κάνει ένα άλμα και θα μας οδηγήσει στη σημερινή εποχή του 21ου αιώνα. Εδώ θα δούμε ένα μισθωτό επιστήμονα σε ένα εργοστάσιο, ένα γραφείο μελετών, ένα ερευνητικό κέντρο που κυριολεκτικά τρέχει και δεν φτάνει για να προλάβει τις αυστηρές προθεσμίες, τα deadline, για να παραδώσει τις εργασίες του. Θα δούμε μια νέα μισθωτή να φροντίσει στο σπίτι το μικρό παιδί της, ενώ ταυτόχρονα εργάζεται με τηλεργασία. Τι θα διαπιστώσουμε από αυτή την εικόνα? Ότι το κεφάλαιο αξιοποιεί όλες τις σύγχρονες δυνατότητες της τεχνολογίας. Μετά τη νίκη, εικόνα λέω νοερά, δεν εννοώ ότι είναι τη συγκεκριμένη απεικόνηση φυσικά, της Οκτωβριανής Επανάστασης το 1917. Τρεις μέρες μετά τη νίκη της Σοσιαλιστικής Επανάστασης στη Ρωσία, το Συμβούλιο Επιτρόπων του Λαού εκδίδει απόφαση για την καθιέρωση του 8ωρου ως εργάσιμης μέρας. Σκεφτείτε πότε, αρχές του 20ου αιώνα. Μόλις μια δεκαετία μετά τη νίκη της Επανάστασης το 1927, η Κεντρική Εκτελεστική Επιτροπή της Σοβιετικής Ένωσης δημοσιεύει μανιφέστο για το πέρασμα από την 8ωρη στην 7ωρη εργασία, χωρίς μείωση μισθού, και μια σειρά ειδικές ρυθμίσεις για τους νέους, τις γυναίκες, τη νυχτερινή εργασία, τις επιστημονικές ειδικότητες. Δύσκολα πιστεύω επίσης μπορεί να αμφισβητήσει κανείς για το πόσο μεγάλο άλμα προς τα μπρος σημειώνεται τότε στον 20ο αιώνα. Πιστεύουμε ότι αυτές οι τρεις εικόνες ήδη φωτίζουν την απάντηση σε αυτό το εισαγωγικό ερώτημα. Όποια πλευρά της σύγχρονης ζωής και αν εξετάσουμε, θα διαπιστώσουμε τη μεγάλη διαφορά ανάμεσα στο πώς ζούμε και στο πόσο καλύτερα θα μπορούσαμε να ζούμε με βάση τις δυνατότητες που γεννά η ανάπτυξη της επιστήμης και της τεχνολογίας. Όποια πλευρά και αν εξετάσουμε, από τις ουρές των ανέργων που μεγαλώνουν σε κάθε καπιταλιστική κρίση, μέχρι την κατάρρευση των δημόσιων συστημάτων υγείας σε όλα τα υπεριαλιστικά κέντρα από τη Νέα Υόρκη μέχρι το Παρίσι και το Μιλάνο, μετά την εκδήλωση της πανδημίας, στο ίδιο συμπέρασμα θα καταλήξουμε. Παντού θα δούμε να αυξάνει μακροπρόθεσμα η ψαλίδα ανάμεσα στην αύξηση της παραγωγικότητας και του μισθού, να αυξάνει ο βαθμός εκμετάλλευσης, να αυξάνει ο κλεμμένος χρόνος εργασίας που βρίσκεται πίσω από τα τεράστια κέρδη των επιχειρηματικών ομίλων.
μόνο ότι σύμφωνα με την πρόσφατη έκθεση της Oxfam για την οικονομική ανισότητα στον κόσμο, το πλουσιότερο 1% κέρδισε το 62% του νέου πλούτου που δημιουργήθηκε τη διετία 2020-2021. Βλέπουμε δηλαδή τι πράγμα, συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλοι και φίλες. Βλέπουμε ότι ενώ κοινωνικοποιείται σε πρωτοφανή κλίμακα η παραγωγή, ενώ βαθαίνει ο κοινωνικός χαρακτήρας της εργασίας, το μεγαλύτερο μέρος των αποτελεσμάτων της το καρπώνονται ελάχιστοι μεγαλομέτοχοι των μονοπωλιακών ομίλων. Ας σκεφτούμε πόσοι εργαζόμενοι χρειάζεται να συντονιστούν, να συνεργαστούν για να προχωρήσει η έρευνα, ο σχεδιασμός, η παραγωγή και η πώληση μιας σειράς εμπορευμάτων από τα σύγχρονα αυτοκίνητα μέχρι τα κινητά τηλέφωνα πέμπτης γενιάς. Ας σκεφτούμε ότι κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι κατασκεύασε αυτός μόνος του αυτά τα εμπορεύματα. Βαθαίνει λοιπόν ο κοινωνικός χαρακτήρας της παραγωγής. Την ίδια ώρα όμως τι συμβαίνει. Την ίδια ώρα μια κούφτα μεγαλομέτωχη που είναι περιττή στην οργάνωση και τη διεύθυνση αυτής της παραγωγής ξεζουμίζουν την εργατική τάξη. Είναι μέτοχοι που δεν γνωρίζουν ούτε τι παράγουν τα εργοστάσια, εφοπλιστές που φυσικά δεν ξέρουν τι μεταφέρουν τα πλοία, τα τάνκερ, ας πούμε, στη συγκεκριμένη περίπτωση, ούτε καν που βρίσκονται, ούτε πώς δουλεύουν, ούτε ποιοι είναι μέσα, τόσο άχρηστοι δηλαδή για την λειτουργία της παραγωγής. Δεν ξέρουν ούτε καν που βρίσκονται οι όμιλοι των οποίων κατέχουν τις μετοχές και καρπώνονται τα τεράστια κέρδη τους. Απ' την άλλη, την ίδια ώρα οι εργαζόμενοι ζουν μέσα στην ανασφάλεια για την επόμενη μέρα, σκέφτονται αν θα απολυθούν, αν ο μισθός τους θα φτάσει για να βγάλουν το μήνα και οφούνται να ανταγωνιστούν τους συναδέλφους τους, να αυτοπροβληθούν, να προβάλλουν καλύτερα τον εαυτό τους, να πουλήσουν καλύτερα τον εαυτό τους για να εξασφαλίσουν μια καλύτερη θέση στον ήλιο. Αυτή η οργάνωση της κοινωνίας που βασίζεται στην εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο οθεί στον ατομισμό, στην αποξένωση του ανθρώπου από τους συνανθρώπους του, στην ιδιοτέλεια και προβάλλει ως στόχο το περιεχόμενο μιας ζωής η οποία είναι αφιερωμένη και αποκτά νόημα μόνο με την ατομική κατανάλωση όλο και περισσότερων και ακριβότερων εμπορευμάτων του καθενός σε σχέση με τους υπόλοιπους. Μια ζωή δηλαδή κενή περιεχομένου, μια ζωή που πρέπει να δουλεύουμε για να ζούμε, στην ουσία να ζούμε για να δουλεύουμε και μάλιστα να δουλεύουμε για να πάρουμε το πιο ακριβό ρολόι, το πιο ακριβό αυτοκίνητο ανταγωνιστικά με τους υπόλοιπους. Και ότι τάχα αυτό μπορεί να νοηματοδοτήσει ένα περιεχόμενο ζωής. Γιατί δεν είναι μόνο οι αμοιβές που πρέπει να σκεφτούμε. Σύντροφοι, είναι συνολικά η ζωή μας. Αν τα σκεφτούμε όλα αυτά, θα απαντήσουμε εύκολα γιατί συζητάμε και τιμάμε σήμερα τα 100 χρόνια από την ίδρυση της Σοβιετικής Ένωσης, παρότι μας χωρίζουν 30 χρόνια από τη διάλυσή της. Συζητάμε και τιμάμε τα 100 χρόνια της Σοβιετικής Ένωσης, γιατί απέδειξε στον 20ο αιώνα ότι ο φάλτος της καπιταλιστικής εκμετάλλευσης δεν είναι αιώνιος. Γιατί απέδειξε ότι υπήρξε και πρέπει να υπάρξει ξανά μια ανώτερου τύπου οργάνωση της κοινωνίας, χωρίς εκμετάλλευση, ανασφάλεια, φτώχεια, ανεργία και πολέμους. Μια κοινωνία που θα έχουν όλη δουλειά, θα δουλεύουν λιγότερες ώρες, θα απολαμβάνουν καλύτερο επίπεδο ζωής, με δωρεάν υψηλού επίπεδου υπηρεσίες υγείας και μόρφωσης. Μια κοινωνία που οι εργαζόμενοι θα περάσουν επιτέλους από το παρασκήνιο στο προσκήνιο της ιστορίας. Από τις πρώτες δεκαετίες της ζωής της Σοβιετικής Ένωσης αποδείχθηκε η μεγάλη υπεροχή των σοσιαλιστικών σχέσεων παραγωγής συγκριτικά με τον καπιταλισμό στο να απελευθερώνουν την ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων και να διασφαλίσουν την ικανοποίηση των αναγκών της κοινωνίας. Από τις πρώτες δεκαετίες είχαμε εντυπωσιακά επιτεύγματα για την ικανοποίηση των αναγκών της κύριας παραγωγικής δύναμης,
του εργαζόμενου ανθρώπου της εργατικής τάξης. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες για την ταχύτατη κατάργηση της ανεργίας και του αναλφαβητισμού, τον περιορισμό της εργάσιμης μέρας, τη ριζική βελτίωση στις συνθήκες ζωής και εργασίας. Στη Σοβιετική Ένωση κατοχυρώθηκε για πρώτη φορά το δικαίωμα στη δουλειά, στην κατοικία, στις διακοπές και στην άφληση. Τέθηκαν οι βάσεις για την κατάργηση της ανισοτιμίας της γυναίκας και της προστασίας της μητρότητας. Έγιναν σημαντικά βήματα για τη διασφάλιση της ισότιμης συμμετοχής της γυναίκας στην παραγωγή και στην εκπαίδευση. Ορισμένα από τα επιτεύγματα της Σοβιετικής Ένωσης για την κάλυψη των βασικών αναγκών των εργαζομένων, για τη διασφάλιση δωρεάν υγείας και υψηλού επίπεδου μόρφωσης, για την εξάλληψη της ανεργίας, για την πρόσβαση στην πολιτιστική δημιουργία υψηλού επίπεδου που είχαμε ολόκληρα τμήματα της εργατικής τάξης να παρακολουθούν όπερα ή μπαλέτο αδιανόητο σήμερα στον καπιταλισμό, δεν μπορεί να τα διασφαλίσει ο καπιταλισμός δεκαετίες μετά και ούτε πρόκειται να τα διασφαλίσει ποτέ. Και αυτό πρέπει να κρατήσουμε. Στη Σοβιετική Ένωση αποδείχθηκε, φίλες και φίλοι, η ανώτερη δύναμη της συλλογικότητας, της συλλογικής προσπάθειας στην εργασία σε σχέση με τον ανταγωνισμό για τη διασφάλιση της λαϊκής ευημερίας και γκρεμίστηκε ο μύθος ότι τάχα μόνο με τον ανταγωνισμό μπορεί να υπάρχει απομηχανή κοινωνικής πρόοδου. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα που το δείχνουν αυτό με θεαματικά άλματα από τα κόκκινα Σάββατα της εθελοντικής εργασίας στη δεκαετία του 20 μέχρι το κίνημα του Στακάνοφ στη συνέχεια, στη δεκαετία του 30 που πέτυχε ουσιαστικές βελτιώσεις στην παραγωγή. Αυτά τα επιτεύγματα έπαιξαν καταλυτικό ρόλο στην ανάπτυξη της προσωπικότητας, των πνευματικών και σωματικών ικανοτήτων των εργαζομένων, έδωσαν μεγάλη όθηση στη συνέχεια και στην ανάπτυξη των μέσων παραγωγής, της επιστήμης και της τεχνολογίας. Και εδώ τα αποτελέσματα ήταν θεαματικά. Από τον γρήγορο εξηλεκτρισμό στη δεκαετία του 20, στην αχανή έκταση που κάλυπτε η παλαιά ρωσική αυτοκρατορία του Τσάρου, που πλέον σιγά σιγά γινόταν Σοβιετική Ένωση, ως τη μεγάλη μετατροπή της ειρηνικής βιομηχανίας σε πολεμική βιομηχανία τη δεκαετία του 30. Μετατροπή που έπαιξε αποφασιστικό ρόλο για την νικηφόρα πορεία του κόκκινου στρατού από τις ηρωικές μάχες του Στάλιγκραντ μέχρι να υψωθεί η κόκκινη σημαία στο Βερολίνο. Η παραγωγή των τάγκς TAF-34, των πολεμικών αεροπλάνων Αντόνοφ, των Καλάσνικοφ, έχει εξίσου μεγάλη σημασία για τη διασφάλιση της νίκης στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τη συντριβή του φασισμού με τον ηρωισμό του κόκκινου στρατού και του σοβιετικού λαού. Γιατί μόνο ο ηρωισμός δεν θα έφτανε για να αντιμετωπιστεί μια τεράστια εισβολή που διακήρυτε τότε ο άξονας ότι θα μετατρέψει τη Μόσχα σε λίμνη για να ξεχαστεί η ύπαρξή της. Απέχουμε πολλές δεκαετίες από αυτά, αλλά πρέπει να έχουμε επίγνωση για το ποια τεράστια σύγκρουση έγινε τότε. Στη συνέχεια, η εποποιία του διαστήματος με τον Σπούτνικ, τον Γκαγκάριν και την πρώτη γυναίκα αστροναύτη, την Τερεσκόβα, στην ιστορία, οδήγησαν τα επιτελεία των ΗΠΑ να μελετούν το μεγάλο άλμα στο γενικό επίπεδο μόρφωσης και επιστημονικής έρευνας στη Σοβιετική Ένωση και να συντάσσουν εκθέσεις, όπως η γνωστή που μπορείτε να την βρείτε και στο διαδίκτυο, ένα απόσπασμα «Τι μαθαίνει ο Ιβάν που δεν μαθαίνει ο Τζον». Ίσως κάποιος σκεφτεί ότι και στον καπιταλισμό σημειώθηκαν ορισμένα από τα επιτεύγματα που προαναφέραμε και οι Αμερικανοί κατέκτησαν το διάστημα. Επομένως, ποια η διαφορά, γιατί μιλάμε για άλμα? Πρώτα απ' όλα πρέπει να υπολογίσουμε τη μεγάλη απόσταση που χώριζε πριν τη νίκη της Οκτωβριανής Επανάστασης στη Ρωσία
από τα ισχυρά καπιταλιστικά κράτη της Δύσης, όπως η ΗΠΑ, η Βρετανία, η Γερμανία, η Γαλλία, οι οποίοι ήταν δεκαετίες μπροστά σε σχέση με την ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων. Να υπολογίσουμε τις καταστροφικές συνέπειες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, που ήταν πολύ μεγαλύτερες στη Ρωσία. Σήμερα, συντρόφισσες και σύντροφοι, μπορούμε πολύ δύσκολα να αντιληφθούμε πόσο μεγάλο επίτευγμα ήταν ο εξηλεκτρισμός στη Ρωσία σε αυτή την αχανή έκταση, όταν προχωρούσε πολύ δύσκολα ακόμα και στα πιο αναπτυγμένα αστικά κέντρα της Ευρώπης. Οι αφήσεις επάνω δείχνουν ακόμα και τον φόβο που υπήρχε για τον ηλεκτρισμό στο Παρίσι και στο Λονδίνο, και δικαιολογημένο, γιατί όπως καταλαβαίνετε τα μέτρα ασφάλειας ήταν πολύ διαφορετικά, τα ατυχήματα πάρα πολλά, δεν ήταν απλό πράγμα αυτό που βλέπουμε τώρα, έτσι. Δεύτερη πλευρά που θα πρέπει να σκεφτούμε είναι πώς διασφαλιζόταν η ανάπτυξη στις καπιταλιστικές χώρες. Η ανάπτυξη στις καπιταλιστικές χώρες διασφαλιζόταν με την αύξηση του βαθμού εκμετάλλευσης, την εργοδοτική τρομοκρατία, τις ουρές των ανέργων και των εξαφλειωμένων. Πρόκειται δηλαδή για μια ριζική διαφορά με την ανάπτυξη της κοινωνίας της Σοβιετικής Ένωσης, που δεν υπήρχε τίποτα από αυτά. Τρίτη πλευρά αφορά το εξής, ότι η επιτυχία της Σοβιετικής Ένωσης είναι ακόμα μεγαλύτερη αν σκεφτούμε πώς πραγματοποιήθηκε. Πραγματοποιήθηκε σε συνθήκες μόνιμης υπεριαλιστικής περικύκλωσης, συνεχούς υπονόμευσης και απροκάλυπτων υπεριαλιστικών επεμβάσεων. Και αυτό αξίζει να το διαβάσετε ιστορικά, εγώ το λέω τώρα με μια κουβέντα, αλλά αυτά θέλουν και διάβασμα, έτσι. Γιατί πρόκειται για μια ολόκληρη ιστορία από την εισβολή 14 αστικών κρατών στην περιοχή της Ουκρανίας το 1919 και την απόπειρα δολοφονίας του Λένιν αφού έχουμε πάρει την εξουσία. 14 κρατών στις οποίες συμμετείχε και η Ελλάδα με πρωθυπουργό τον Δημοκράτη Ελευθέριο Βενιζέλο, μέχρι φυσικά την ναζιστική επίθεση στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, για την οποία σίγουρα έχουμε περισσότερες γνώσεις, μια και τουλάχιστον έστω και μέσα από δυτικές πολεμικές ταινίες έχουμε μία εικόνα. Θα πρέπει επίσης να συνυπολογίσουμε το επίτευγμα της εθελοντικής συνένωσης διαφορετικών λαών, εθνών και εθνοτήτων και την ειρηνική συνύπαρξή τους για δεκαετίες μετά την ίδρυση της Σοβιετικής Ένωσης το Δεκέμβρη του 1922, όταν από τη Σοβιετική Ρωσία περνάμε πλέον στη Σοβιετική Ένωση όλων και μιλάμε για όλους τους σοβιετικούς λαούς. Κάντε μια απλή σύγκριση με αυτό που λέει και η εκδήλωση 30 χρόνια μετά, με τις σημερινές στρατιωτικές αναμετρήσεις Ρωσίας και Ουκρανίας, Αρμενίας και Αζερμπαϊτζάν 30 χρόνια μετά τη διάλυση. Όλοι αυτοί οι λαοί ζούσαν ειρηνικά για δεκαετίες και αυτοαποκαλούντουσαν σοβιετικός λαός. Είχαν τις ίδιες εθνικές ομάδες, πήγαιναν να δείτε Ολυμπιακούς αγώνες ή παγκόσμια κύπελα ποδοσφαίρου κτλ. Και δούλευαν ο ένας δίπλα στον άλλον. Ιδιαίτερη σημασία έχει και η μεγάλη διεθνιστική αλληλεγγύη της Σοβιετικής Ένωσης, η κρίσιμη βοήθεια που πρόσφερε σε σοσιαλιστικά κράτη, κομμουνιστικά κόμματα και στο δικό μας κόμμα, απελευθερωτικά κινήματα, καθώς και για τη στήριξη επαναστάσεων διεθνώς. Σκεφτείτε την επανάσταση στην Κούβα. Και εδώ φάνηκαν οι ολέθριες συνέπειες από τη διάλυσή της. Αυτή η σύντομη ιστορική επισκόπηση, που ξαναλέω αξίζει να τη διαβάσουμε αναλυτικά, βοηθά να εμβαθύνουμε για να απαντήσουμε στο ερώτημα πού οφείλεται τελικά η υπεροχή του σοσιαλισμού για τη διασφάλιση της κοινωνικής ευημερίας. Ας πάμε τώρα λίγο βαθύτερα. Μια σύντομη απάντηση θα μπορούσε να είναι η υπεροχή του επιστημονικού κεντρικού σχεδιασμού της παραγωγής με γνώμονα τις λαϊκές ανάγκες. Συχνά το λέμε και ως τσιτάτο αυτό. Όπως θα μπορούσε να μας ρωτήσει κάποιος, οι επιχειρηματικοί όμιλοι στον καπιταλισμό δεν έχουν σχέδια? Βλέπουμε εδώ ένα παράδειγμα σχεδιασμού μεγάλου μονοπωλιακού ομίλου της Mitsubishi, που έχει τη
στρατηγική μέχρι το 2024. Οι υπεριαλιστικές συμμαχίες, όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι αστικές κυβερνήσεις, δεν υλοποιούν συγκεκριμένους σχεδιασμούς. Δεν έχουν διρεκτίβες, οδηγίες, συνόδους. Το κεφάλαιο αδιαφορεί για τις λαϊκές ανάγκες. Το λέμε συνθηματικά, αλλά είναι ακριβές αυτό. Δηλαδή προσπαθεί να πουλήσει άχρηστα εμπορεύματα. Τα εμπορεύματα δεν έχουν αξία χρήσης για τον λαό, για την κοινωνία. Κατασκευάζει άχρηστα έργα, άχρηστους δρόμους που δεν πηγαίνουν πουθενά, άχρηστα λιμάνια. Ας δούμε λοιπόν βαθύτερα ποια είναι η πραγματική διαφορά. Και αν θέλετε, πολλές φορές δημιουργείται και αμηχανία. Σου λέει ο άλλος, είναι χρήσιμη η ανάπλαση. Λες και θα έφτιαχνε μια ανάπλαση για μια χειρότερη περιοχή από ό,τι ήταν πριν. Ο δρόμος εξυπηρετεί. Λες και θα φτιάχναμε δρόμους που θα πηγαίνανε στο διάστημα, δεν θα φτάνανε κάπου. Πράγματι λοιπόν οι μονοπωλιακοί όμιλοι στη ΣΥΠΑ, στην Ευρώπη, στην Κίνα, στην Ιαπωνία έχουν σχέδια για την παραγωγή και δεν αδιαφορούν συντρόφισσες και συντροφιά τις κοινωνικές ανάγκες. Σχεδιάζουν πώς θα αξιοποιήσουν τις κοινωνικές ανάγκες με κριτήριο να αυξήσουν τα κέρδη τους και τα μερίδια τους στην αγορά. Αν δείτε τώρα στα σύγχρονα κινητά τηλέφωνα, μπορεί να σου υποδείξουν και ανάγκη που δεν την έχει σκεφτεί. Σου λέει να δίνουν όθηση οι ίδιοι, δηλαδή ότι το νέο μοντέλο υλοποιεί και αυτό και αυτό που δεν έχει σκεφτεί να το χρησιμοποιήσει ακόμα. Έχει λοιπόν σημασία. Το κριτήριο δεν είναι αν αδιαφορούμε ή όχι για τις κοινωνικές ανάγκες, αλλά αν οι κοινωνικές ανάγκες αποτελούν αυτό σκοπό ή υποτάσσονται στο κριτήριο του κέρδους. Και εδώ η διαφορά είναι τεράστια. Γι' αυτό, για παράδειγμα, η υλοποίηση των σχεδίων των ενεργειακών ομίλων ασφαλώς αφορά την παραγωγή της ενέργειας που είναι ανάγκη, αλλά ποιο είναι το αποτέλεσμα? Διασφαλίζει μεγάλα κέρδη για τους ίδιους τους ομίλους, αυτό το ξέρουμε όλοι μας τώρα πολύ καλά. Ξεζούμισμα για τους εργαζόμενούς τους, είτε είναι πράσινοι είτε είναι άλλου χρώματος οι όμιλοι, μαύρες είναι οι εργασιακές σχέσεις, και σημαντικά ποσοστά ενεργειακής φτώχειας για το λαό. Αυτό δεν χρειάζεται να έχεις γνώσεις πολιτικής οικονομίας για να τα αποδείξεις σήμερα. Αντίστοιχα, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι κυβερνήσεις των κρατών μελών της έχουν σχέδια που υπηρετούν τα στρατηγικά συμφέροντα του μονοπωλιακού κεφαλαίου και ταυτόχρονα επιχειρούν να ενσωματώσουν τη λαϊκή δυσαρέσκεια, τη δικιά μας δυσαρέσκεια. Για παράδειγμα, τα μέτρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορούν την ενέργεια, απ' τη μια προσπαθούν να ρυθμίσουν αντιθέσεις μεταξύ ομίλων, ας πούμε μεταξύ των ενεργειακών ομίλων και των ενεργοβόρων βιομηχανιών, που οι μεν θέλουν να πουλάνε ακριβά, οι άλλοι θέλουν να αγοράσουν φθηνά, όπως καταλαβαίνουν. Και απ' την άλλη, να συγκαλύψουν το πρόβλημα της ακρίβειας με κρατικές επιδοτήσεις, που τι είναι τελικά αυτές? Δίνονται από τις δικές μας τσέπες, όταν λέμε το κράτος, εμείς οι φορολογούμενοι, όχι το μεγάλο κεφάλαιο, διατηρούν ψηλά τις τιμές, γιατί με τις επιδοτήσεις δεν πιέζεται το σύστημα, και μεταφράζονται τελικά σε νέα κέρδη των ομίλων, δηλαδή καταλήγουν και πάλι στις δικές τους τσέπες. Τι αλλάζει λοιπόν στο σοσιαλισμό? Υπάρχει γενικά σχεδιασμός ή αλλάζουν κάποια πράγματα? Εδώ πρέπει να σταθούμε λίγο παραπάνω. Αλλάζει πρώτα απ' όλα, συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλοι και φίλες, αλλάζουν τα χέρια που κρατούν το τιμόνι της εξουσίας και τα κλειδιά της οικονομίας. Από αυτό πρέπει πάντα να ξεκινάμε. Από τα χέρια της αστικής τάξης η εξουσία περνά στα χέρια της εργατικής τάξης. Καταργείται η καπιταλιστική ιδιοκτησία στα μέσα παραγωγής με την κοινωνικοποίησή της. Περνάμε δηλαδή στην κοινωνική ιδιοκτησία των μέσων παραγωγής. Σε τελευταία ανάλυση τι γίνεται? Από την απόλυτη εξουσία του κεφαλαίου, δηλαδή τη δικτατορία του κεφαλαίου, αυτό δηλεί ο όρος, γιατί τον φοβόμαστε μερικές φορές, περνάμε στην εργατική εξουσία, τη δικτατορία του προλεταριάτου, την απόλυτη εξουσία της εργατικής τάξης. Το σοσιαλιστικό κράτος ασφαλώς αντιμετωπίζει, καταστέλει τους εχθρούς του σοσιαλισμού, όμως παίζει ταυτόχρονα και δημιουργικό ρόλο πολιτικά και πολιτιστικά. Αυτή είναι μια διαφορά που εύκολα θα την πούμε. Δεν φωτίζει όμως ακόμα αυτό που θέλουμε να
επόμενες αλλαγές που πρέπει να τις δούμε συνδυασμένα με αυτή την αλλαγή θα μας βάλουν βαθύτερα στο νόημα. Αλλάζει, συντρόφισσες και σύντροφοι, ο σκοπός της παραγωγής. Και αυτό είναι το θεμελιακό ζήτημα. Τη θέση του καπιταλιστικού κέρδους καταλαμβάνει πλέον άμεσα η ικανοποίηση του συνόλου των αναγκών της κοινωνίας που συνεχώς διευρύνονται. Η ανάπτυξη της επιστήμης και της τεχνολογίας, των παραγωγικών δυνάμεων, γεννά νέες κοινωνικές ανάγκες, αλλά και νέες δυνατότητες για να τις αξιοποιήσουμε, για να τις ικανοποιήσουμε. Εδώ αποδεικνύεται η υπεροχή του κεντρικού σχεδιασμού της οικονομίας, η ανωτερότητα του σοσιαλισμού. Για παράδειγμα, στον τομέα της ενέργειας, μόνο ο σοσιαλισμός μπορεί να διασφαλίσει την αξιοποίηση όλων των ενεργειακών πηγών μιας χώρας με γνώμονα να ικανοποιείται συνδυασμένα το σύνολο των αναγκών της κοινωνίας. Δηλαδή, να διασφαλίζεται ταυτόχρονα η μείωση της ενεργειακής εξάρτησης της χώρας από εισαγωγές, η ενεργειακή της επάρκεια, η προστασία της υγείας και των κατοίκων, η προστασία του περιβάλλοντος, η επαρκής εκπαίδευση και ασφάλεια των εργαζομένων. Πάνω απ' όλα η εξάλληψη της ενεργειακής φτώχειας, αφού η ενέργεια θα πάψει να αποτελεί εμπόρευμα και θα κατοχυρωθεί ως κοινωνικό δικαίωμα. Πιο συγκεκριμένα, η εργατική εξουσία στην Ελλάδα θα αξιοποιήσει για παράδειγμα τα εγχώρια αποθέματα λιγνίτη με σύγχρονες μονάδες υψηλής απόδοσης, αφού θα έχουμε απαλλαγή από τις δεσμεύσεις της πράσινης μετάβασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ειδικότερα του εμπορίου ρήπων από τις δεσμεύσεις της εξουσίας του κεφαλαίου. Θα προχωρήσει η κατασκευή νέων μεγάλων υδροηλεκτρικών έργων, αφού δεν θα εξαρτάται πλέον ο βαθμός συμμετοχής τους στο ενεργειακό μείγμα της χώρας από τον ανταγωνισμό των ομίλων και τα κερδοσκοπικά παιχνίδια στο χρηματιστήριο ενέργειας και στις εισαγωγές. Γιατί και σήμερα υπάρχουν οι δυνατότητες να είχαμε πολύ περισσότερα υδροηλεκτρικά έργα και φιλικά στο περιβάλλον και με φτηνό κόστος ηλεκτροπαραγωγής, αλλά το εμπόδιο είναι ότι αυτό θα μείωνε την κερδοφορία ομίλων που παίζουν και εισαγωγέων. Στη Σοβιετική Ένωση, για να δούμε αντιπαραθετικά, όπου οι καιρικές συνθήκες ήταν πολύ πιο δύσκολες, δεν συγκρίνονται με της Ελλάδας, μείον 15, μείον 10, μείον 20, δεν κρύωνε κανείς και δεν σταματούσε ποτέ η κυκλοφορία. Κάντε μια απλή σύγκριση με την Ελλάδα του 21ου αιώνα, που υπάρχει ενεργειακή φτώχεια, μετράμε νεκρούς από μαγκάλια που ανάβουν οι άνθρωποι στα σπίτια τους για να ζεσταθούν και με το πρώτο χιόνι παραλύουν αμέσως κεντρικές οδικές αρτηρίες, όπως αυτά που είδαμε στην Αττική Οδό και την Κατεχάκη. Αν με τέτοιο χιόνι λειτουργούσε παρέλεια η Μόσχα, έπρεπε να είναι κλειστή 10 μήνες το χρόνο. Στη Σοβιετική Ένωση για πρώτη φορά στην ιστορία υπήρξε η δυνατότητα να σχεδιαστούν επιστημονικά και να συντονιστούν όλοι οι σκοποί της παραγωγής με στόχο την ολόπλευρη ικανοποίηση των αναγκών της κοινωνίας. Τι έπαιξε όμως και παίζει καθοριστικό ρόλο ώστε να υπάρχει αυτή η δυνατότητα? Αυτός είναι ο τρίτος παράγοντας. Είναι η ριζική αλλαγή του ρόλου των εργαζομένων. Οι εργαζόμενοι από το παρασκήνιο περνάνε στο προσκήνιο και αποκτούν ενεργό ρόλο στη λήψη, στην εφαρμογή και στον έλεγχο των αποφάσεων. Σε αυτό το πλαίσιο διασφαλίζονται και αξιοποιούνται οι δυνατότητες για να μπορούν να παίξουν αυτόν τον ρόλο. Για να μπορείς να παίξεις αυτόν τον πολιτικό ρόλο στη λήψη και στον έλεγχο των αποφάσεων, πρέπει να εξασφαλίζει το σύστημα τη μόρφωσή σου, τον απαιτούμενο χρόνο για να ασκήσεις τα πολιτικά σου καθήκοντα και μια σειρά άλλες προϋποθέσεις. Έτσι αναδεικνύεται η δύναμη της συλλογικότητας, της αλληλοβοήθειας και της άμυλας για την βελτίωση της παραγωγής. Οι εργαζόμενοι, απαλλαγμένοι πλέον από το ζυγό της μισθωτής σκλαβιάς, δεν αναζητούν αφεντικό για να πουλήσουν την εργατική τους δύναμη, για να συνενωθούν με τα μέσα παραγωγής. Αποφασίζουν στις γενικές συνελεύσεις τους, εκλέγουν και ελέγχουν ουσιαστικά τους αντιπροσώπους τους και μπορούν άμεσα να τους ανακαλέσουν. Εδώ είναι στιγμιότυπα από τις ψηφοφορίες των Σοβιέτ.
Τέτοιοι θεσμοί της εργατικής εξουσίας στη Σοβιετική Ένωση ήταν τα Σοβιέτ. Γεννήθηκαν πριν το σοσιαλισμό, στην Επανάσταση του 1905 στη Ρωσία, ως πυρήνες οργάνωσης της επαναστατικής δράσης της εργατικής τάξης. Αποτέλεσαν μια νέα ανώτερη μορφή οργάνωσης της εργατικής τάξης, με εκλεγμένους αντιπροσώπους, αποτέλεσαν τα φύτρα της μελλοντικής εργατικής εξουσίας. Επομένως, τελικά, πού διαφέρει και γιατί υπερέχει ο επιστημονικός κεντρικός σχεδιασμός του σοσιαλισμού απέναντι στα διάφορα αστικά σχέδια για την οικονομία? Υπερέχει γιατί μιλάμε για μια ανώτερη μορφή οργάνωσης της κοινωνίας, κατά την οποία αλλάζει η ιδιοκτησία, ο σκοπός της παραγωγής και ο ρόλος των εργαζομένων. Τώρα, συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλοι και φίλες, δικαιολογημένα θα σκεφτεί κάποιος: αν είναι έτσι τα πράγματα, αφού υπερέχει τόσο ο κεντρικός σχεδιασμός και η εργατική εξουσία, πώς και γιατί ανατράπηκε ο σοσιαλισμός στον 21ο αιώνα? Στον 21ο διδαγμένη από τα λάθη, δεν θα επιτρέψουμε να ανατραπεί. Θα δούμε λοιπόν ότι ακόμα και η αρνητική πείρα του 20ου αιώνα, και έχει αυτό ιδιαίτερη σημασία, η αρνητική πείρα, όχι θετική που έλεγα προηγουμένως, επιβεβαιώνει την υπεροχή του σοσιαλισμού και τις νομοτέλειες της σοσιαλιστικής οικοδόμησης. Καταρχάς, πρέπει να πούμε, φίλοι και φίλες, ότι όπως απέδειξε ο 20ος αιώνας, η πορεία της σοσιαλιστικής οικοδόμησης προς τον κομμουνισμό δεν είναι μια εύκολη και ανέμελη υπόθεση. Δεν είναι ευκολάκι. Μετά τη νίκη της σοσιαλιστικής επανάστασης, απέχουμε πολύ από μια κοινωνία του κομμουνισμού που τα καθήκοντα του σχεδιασμού και του ελέγχου της παραγωγής δεν θα απαιτούν να έχει η εργατική τάξη την εξουσία, μια εποχή που θα απονεκρώνεται το κράτος, μια εποχή που η ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων και η αύξηση του πλούτου της κοινωνίας θα μας επιτρέπει πλέον να αμείβουμε τον καθένα ανάλογα με τις ανάγκες του. Η εξουσία πρέπει να θεμελιώσουν, να εδραιώσουν, να επεκτείνουν τη λειτουργία των σοσιαλιστικών σχέσεων παραγωγής από το μηδέν, να κοινωνικοποιήσουν τα μέσα παραγωγής. Δεν υπάρχει τίποτα πριν. Δεύτερο εμπόδιο. Τα υπεριαλιστικά κέντρα θα συνεχίσουν μετά τη νίκη της επανάστασης σε μια χώρα ή μια ομάδα χωρών να υπονομεύουν με κάθε τρόπο την προσπάθεια της σοσιαλιστικής οικοδόμησης. Επίσης, η κυριαρχία του καπιταλισμού σε διεθνές επίπεδο και οι συνέπειες της δεν θα εξαφανιστούν, όπως καταλαβαίνετε, με κάποιο μαγικό ραβδάκι. Ο καπιταλισμός στην υδρόγειο θα παραμένει για ένα διάστημα κυρίαρχος και εχθρικότατος. Ακόμα πιο εχθρικός αν νικήσει η επανάσταση σε μια ομάδα του. Τρίτη πλευρά. Δεν μπορούν να εξαλειφθούν γρήγορα τα σημάδια του κοινωνικού παρελθόντος. Δεν θα εξαλειφθεί γρήγορα και εύκολα ο ατομισμός, η ιδιοτέλεια, η έλλειψη εργασιακής πειθαρχίας, οι πρώτες γενιές εργαζομένων, οι πρώτοι πρώτα απ' όλα είναι άνθρωποι του καπιταλισμού. Ούτε θα εξαλειφθούν χωρίς τη διεξαγωγή σκληρής ταξικής πάλης οι κοινωνικές δυνάμεις που δεν έχουν συμφέρον να ολοκληρωθεί η σοσιαλιστική οικοδόμηση, όπως η παλιάστικη τάξη που έχασε, οι νέοι ομαδικοί ιδιοκτήτες, θα τους δούμε λίγο καλύτερα στη συνέχεια, οι προνομιούχοι διευθυντές και μια σειρά άλλες κοινωνικές δυνάμεις που δεν θέλουν να προχωρήσει αυτή η υπόθεση. Ή συμμάχησαν μαζί μας στην αρχή, αλλά όσο βαθαίνουν οι σοσιαλιστικές σχέσεις, λένε φρένο, τώρα χάνουμε. Τέταρτη πλευρά. Υπάρχουν αντικειμενικοί περιορισμοί για να ικανοποιηθεί το σύνολο των κοινωνικών αναγκών σε κάθε χρονική στιγμή. Δεν μπορούμε να δώσουμε τα πάντα σε όλους ό,τι ώρα θέλουμε. Η εργατική εξουσία δεν μπορεί κάθε στιγμή να διασφαλίζει τα πάντα για όλους, να καλύπτει την κάθε ανάγκη. Το εκάστοτε επίπεδο ανάπτυξης των παραγωγικών δυνάμεων δεν επιτρέπει την πρόσβαση σε όλο το κοινωνικό προϊόν. Γιατί τώρα τα λέμε όλα αυτά τα εμπόδια? Για να δικαιολογήσουμε τα λάθη μας? Όχι, γιατί είναι η βάση για να καταλάβουμε τα λάθη μας. Τι μας δείχνουν όλα αυτά τα εμπόδια
φίλοι και φίλες, συντρόφισσες και σύντροφοι, μας δείχνουν ότι η εργατική εξουσία δεν έχει να εκπληρώσει ένα απλό στιγμιαίο καθήκον, δεν αρκεί να σχεδιάσει μια φορά και για πάντα. Νίκησε, επανάσταση, σχεδιάσαμε, προχωράμε. Μακάρι να ήταν τόσο απλό. Απαιτείται συνεχής δημιουργική προσαρμογή και αναβάθμιση του κεντρικού σχεδιασμού για να ανταποκριθεί κάθε φορά στις νέες απαιτήσεις, να καλύψει κάθε φορά τις νέες ανάγκες, να αξιοποιήσει τις νέες δυνατότητες που γεννά το νέο επίπεδο ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων. Παραδείγματος χάρη, στη δεκαετία του 50 δεν έχει αναδειχθεί πώς θα είχε αναδειχθεί η ανάγκη για κινητά τηλέφωνα, γιατί ακόμα το τεχνολογικό επίπεδο δεν το επιτρέπει αυτό. Επομένως, ο σχεδιασμός δεν έχει ούτε πώς θα το αξιοποιήσει, ούτε πώς θα το λύσει αυτό το θέμα κεντρικώς. Ας δούμε σύντομα πώς άλλαζαν με το πέρασμα του χρόνου οι απαιτήσεις και οι στόχοι της σοσιαλιστικής οικοδόμησης. Στη δεκαετία του 1920, οι στόχοι αφορούσαν κυρίως την αποκατάσταση του προπολεμικού επίπεδου μετά τις μεγάλες καταστροφές στη βιομηχανία και στην αγροτική παραγωγή. Δεν είχε μείνει σε ορισμένες περιοχές κολυμπηθρόξυλο, έτσι. Καθώς και την ενεργοποίηση του υπάρχοντος εργατικού δυναμικού για να υπάρξει μια ορθολογική οργάνωση της εργασίας. Δηλαδή θέλαμε να επιστρέψουμε στο προπολεμικό επίπεδο και να οργανώσουμε στοιχειωδώς την παραγωγή. Στη δεκαετία του 1930 έπρεπε να κερδιθεί η μάχη της οικοδόμησης της βαριάς και πολεμικής βιομηχανίας και της εκτεταμένης εκμηχάνησης του αγροτικού τομέα. Ήταν άλλα τα καθήκοντα. Γενικότερα, μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο πρωταρχικός στόχος ήταν η εξάλληψη της καπιταλιστικής ιδιοκτησίας και η αντιμετώπιση ορισμένων οξυμένων προβλημάτων που κληροδότησε ο καπιταλισμός. Σημειώθηκαν σημαντικές επιτυχίες. Επεκτάθηκε η κοινωνικοποίηση στο σύνολο της βιομηχανίας, ξεκίνησε και αναπτύχθηκε η σχεδιασμένη παραγωγή. Απελευθερώθηκε η δημιουργική πρωτοβουλία εκατομμυρίων, γεγονός που φάνηκε στην εκστρατεία της δεκαετίας του 30 με σύνθημα «Κατακτήστε την τεχνική», άπλωσε σε εκατομμύρια Σοβιετικούς και είχαμε εκατοντάδες χιλιάδες διπλώματα ευρεσιτεχνίας από απλούς εργαζόμενους, μαζί με τους μηχανικούς εκεί που έλυσαν ζητήματα της παραγωγής. Και αν θέλετε, αυτό ήταν και ένα από τα καθοριστικά επιτεύγματα για να μπορούν να εργοστάσια που έβγαζαν απλά τρακτέρ σαν υποδομή να βγάζουν στη συνέχεια τα F-34. Ωστόσο, και κάτω από την πίεση προετοιμασίας για την ενεργό συμμετοχή όλου του λαού μπροστά στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, υποχώρησε στη δεκαετία του 30 η λειτουργία των Σοβιέτ στο χώρο εργασίας. Στο Σοβιετικό Σύνταγμα του 1936 γενικεύτηκε το εκλογικό δικαίωμα με καθολική ψηφοφορία στο χώρο κατοικίας, όχι εργασίας. Έτσι αυξήθηκε αντικειμενικά, εκτός των άλλων, η δυσκολία ανάκλησης των αντιπροσώπων στα ανώτερα όργανα που εκλέγονταν από τα κατώτερα Σοβιέτ και τη συχνής λειτουργίας των Σοβιέτ που υπήρχε πριν στα εργοστασιακά Σοβιέτ. Στη δεκαετία του 50 είχαν ήδη διαφανεί ανησυχητικά σημάδια για τη διατήρηση της ομαδικής ιδιοκτησίας, των συνεταιρισμών, των κολχός όπως λεγόντουσαν, στον αγροτικό τομέα και την ενίσχυση του ατομικού πλουτισμού. Παραδείγματος χάρη, εμφανίστηκε η κληρονομιά χρηματικού εισοδήματος και η κληρονομιά, αν θέλετε, με την ιδιοκτησία πηγαίνουν παρέα. Αν δείτε και από τον πρωτόγονο στον δουλοκτητικό τρόπο σε μουσεία, μόλις θα δείτε τα πρώτα στοιχεία κληρονομιάς, θα τα δούμε μαζί με την πόλη που αλλάζει, εμφανίζεται το ανάκτορο, τα τείχη που προστατεύουν τον πλούτο σε σχέση με την κοινωνία πριν που δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Γενικότερα, η σοσιαλιστική οικοδόμηση και ο κεντρικός σχεδιασμός βρέθηκε μπροστά σε νέες απαιτήσεις αναβάθμισης της παραγωγής αφού δημιουργήθηκε ένα ανώτερο επίπεδο κοινωνικών αναγκών. Στην πραγματικότητα βρεθήκαμε μπροστά σε ένα σύνθετο πρόβλημα που αφορούσε την ποιοτική αναβάθμιση των προϊόντων. Έπρεπε να έχουμε πλέον σύγχρονα και καλύτερα προϊόντα.
την επέκταση της αυτοματοποίησης σε πολλούς κλάδους της παραγωγής, την προτεραιότητα που έπρεπε να δοθεί στην παραγωγή μέσων παραγωγής, την εξάλληψη της ομαδικής ιδιοκτησίας των συνεταιρισμών στον αγροτικό τομέα και των εμπορευματοχρηματικών σχέσεων που ακόμα υπήρχαν στις εμπορικές ανταλλαγές από τον αγροτικό τομέα προς την πόλη, τα αναγκαία βήματα για να δυναμώσει η ενότητα της εργατικής τάξης και να κλείσει η ψαλίδα των προνομίων της διευθυντικής σε σχέση με την εκτελεστική εργασία. Όπως καταλαβαίνετε, βρισκόμαστε σε μια πολύ κρίσιμη στιγμή, αν θα πάμε μπρος ή πίσω όταν εμφανίζονται όλα αυτά. Η ανάγκη εξάλληψης των εμπορευματοχρηματικών σχέσεων απασχολούσε τις συζητήσεις της σοβιετικής φιλοσοφίας. Υπάρχουν πολύ ενδιαφέρουσες συζητήσεις και αντιπαραθέσεις στην Ακαδημία Επιστημών της Σοβιετικής Ένωσης εκείνη την εποχή. Σημαντικοί επιστήμονες, όπως ο Γκλουσκόφ, προσπάθησαν να αναπτύξουν τη σοβιετική κυβερνητική πολλές δεκαετίες πριν μιλήσουμε για την εποχή της ψηφιακής οικονομίας. Σημαντικοί σοβιετικοί μηχανικοί, όπως ο Αντόνοφ, που πρωταγωνίστησε στην κατασκευή πολεμικών αεροσκαφών που πήραν το όνομά του, έθεσε το θέμα του σχεδιασμού με νέους δείκτες της παραγωγής. Εδώ βλέπουμε μεγάλο αεροπλάνο Αντόνοφ που μεταφέρει διαστημικό λεωφορείο από πάνω. Πήραν το όνομά του λοιπόν, έθεσε το θέμα του σχεδιασμού με νέους δείκτες που δεν θα περιορίζονται στην αύξηση του όγκου παραγωγής, δηλαδή δεν θα μετράμε πόσο χάλιβα, πόσο σίδερο μόνο, αλλά θα συμβάνουν στην βελτίωση των υλικών, ας πούμε τα φτερά του αεροπλάνου να γίνουν καλύτερα, στην εξοικονόμηση πρώτων υλών, στην αύξηση της παραγωγικότητας της εργασίας. Μέσα στο κουκουσέ διεξαγόταν σκληρή διαπάλη. Τα πρώτα χρόνια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κυριαρχούσαν παρά τις θεωρητικές αδυναμίες οι αντιλήψεις ενάντια στην ενίσχυση της αγοράς και με στόχο την ανάπτυξη των κομμουνιστικών σχέσεων και τη σχεδιασμένη εξάλληψη των κοινωνικών ανισοτήτων, τη σταδιακή μετατροπή των κολχώς των αγροτικών συνεταιρισμών σε κοινωνική ιδιοκτησία. Έχουμε φτάσει σε έναν κόμπο και αυτή η διαπάλη αποτυπώνεται και στην προσούρα του Στάλιν «Οικονομικά προβλήματα του σοσιαλισμού στη Σοβιετική Ένωση» και δεν είναι τυχαίο, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι ο Στάλιν εκεί μιλάει για προβλήματα στον τίτλο. Σκεφτείτε το καθοδηγητικά. Δεν λέει πέντε απαντήσεις για να πάμε μπροστά, λέει οικονομικά προβλήματα. Σημαίνει ότι έχουμε φτάσει σε μια διαπάλη στην οποία δεν είναι οι απαντήσεις πλήρης, διεξάγεται και έρευνα αλλά και ιδεολογικοπολιτική συζήτηση, αλλά και στην ουσία διαπάλη κοινωνικών δυνάμεων. Ορισμένα προβλήματα οξύνθηκαν, όπως η καθυστέρηση στην αύξηση της αγροτικής παραγωγής. Η ζωή έδειξε ότι δεν υπήρχε στο κόμμα και πάντα από το κόμμα πρέπει να ξεκινάμε. Συλλογικά κατακτημένη θεωρητική δυναμική, όχι κάποιοι θεωρητικοί που λένε κάτι, συλλογικά κατακτημένη θεωρητική δυναμική για να προσαρμόσει τα καθήκοντα του κεντρικού σχεδιασμού. Τα προβλήματα ερμηνεύτηκαν λαθεμένα ως αναπόφευκτες αδυναμίες που έχει από τη φύση του ο κεντρικός σχεδιασμός. Αντί η λύση να αναζητηθεί προς τα εμπρός, προς την επέκταση των κομμουνιστικών σχέσεων παραγωγής, η λύση αναζητήθηκε προς τα πίσω, προς τη διεύρυνση της αγοράς, της λύσης του σοσιαλισμού με αγορά. Άρκετα προβλήματα είχαν ήδη φανεί πιο πριν με την ενίσχυση του ατομικού πλουτισμού, ξεχωρίζει ο σημείο ιστορικής τροφής στο 20ο συνέδριο του Κουκουσέ το 1956. Με μια σειρά οπορτουνιστικές θέσεις που υιοθετήθηκαν τότε, άνοιξε ο δρόμος για να εξασθενήσει και να δυνατήσει η κεντρική διεύθυνση του σχεδιασμού. Αποφάσεις που δεν αφορούσαν μόνο την οικονομία, αλλά και ζητήματα στρατηγικής του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος. Η διαπάλη που διεξαγόταν πριν το 20ο συνέδριο συνεχίστηκε και το αποτέλεσμα ήταν τελικά να ενισχυθούν οι οπορτουνιστικές θέσεις. Ας δούμε ορισμένες αποφάσεις, κλειδιά, που άνοιξαν το δρόμο για την νίκη των κοινωνικών δυνάμεων της αντεπανάστασης. Αντί να σχεδιαστεί το πέρασμα
όλης της συνεταιριστικής παραγωγής στον κρατικό έλεγχο και στην κρατική ιδιοκτησία έγινε το αντίθετο. Τα τρακτέρ και τα άλλα μηχανήματα που ήταν κρατική περιουσία πέρασαν στην ιδιοκτησία των κολχός και δυνάμωσε η ομαδική ιδιοκτησία. Το 1965 με τη μεταρρύθμιση Κοσίγκιν υιοθετήθηκε η αστική κατηγορία του κέρδους της επιχείρησης στη Σοβιετική Ένωση. Του κέρδους δηλαδή κάθε μεμονωμένης παραγωγικής μονάδας. Με αυτό το κέρδος συνδέθηκαν οι αμοιβές και τα προνόμια των διευθυντών, ακόμα και των εργαζομένων. Δηλαδή ο διευθυντής ενός εργοστασίου έλεγε «Εγώ να δω πώς θα αυξήσω και συνολικά με βάση το σχέδιο την παραγωγή και εγώ θα πάρω μπόνους». Στην ουσία, το μεταφράζω στις σημερινές, στη σημερινή ας πούμε ορολογία. Ακόμα και τα κρατικά αγροκτήματα πέρασαν σε καθεστώς πλήρους ιδιοσυντήρησης. Αυξήθηκαν οι εισοδηματικές διαφορές μεταξύ εργαζομένων και διευθυντών στην επιχείρηση, αλλά και μεταξύ εργαζομένων διαφορετικών επιχειρήσεων. Δηλαδή, άνοιγε η ψαλίδα από επιχείρηση σε επιχείρηση και έλεγε ο εργαζόμενος με συμφέρει να δουλέψω εκεί και όχι εκεί. Ενισχύθηκε με λίγα λόγια το ατομικό συμφέρον απέναντι στο κοινωνικό. Πισωγύρισμα πρώτο. Ως αποτέλεσμα του ατομικού πλουτισμού από το επιχειρηματικό κέρδος, τη μαύρη αγορά και την ομαδική ιδιοκτησία στον αγροτικό τομέα, σχηματίστηκε το σκιώδες κεφάλαιο που ζητούσε την ομιμοποίησή του. Διευθυντές, ομαδικοί ιδιοκτήτες των συνεταιρισμών των κολχός και διαδρομένα κομματικά στελέχη δίνουν όφηση στον οπορτουνιστικό εκφυλισμό του κόμματος με τη στήριξη των υπεριαλιστικών κέντρων. Στο 22ο συνέδριο του Κουκουσέ το 1961, η Σοβιετική Ένωση χαρακτηρίζεται πλέον παλαϊκό κράτος, το Κουκουσέ παλαϊκό κόμμα και εγκαταλείπεται και τυπικά η δικτατορία του προλεταριάτου. Ο οπορτουνιστικός εκφυλισμός θα μετατρέψει τελικά στη δεκαετία του 80 την ηγεσία του κόμματος σε ανοιχτή αντεπαναστατική δύναμη. Όλο αυτό το διάστημα αντιστάθηκαν χιλιάδες μέλη και στελέχη, χωρίς όμως την απαραίτητη επάρκεια για να αντιστρέψουν αυτή την πορεία. Πρόκειται για μια πολύτιμη ιστορική πείρα. Φωτίζει αφενός τα ευεργετικά αποτελέσματα όταν η επαναστατική πρωτοπορία γνωρίζει και αξιοποιεί σωστά τις νομοτέλειες της σοσιαλιστικής οικοδόμησης και αφετέρου τις ολέθριες συνέπειες στην αντίθετη περίπτωση. Φωτίζει ότι η σοσιαλιστική οικοδόμηση περιέχει τον κίνδυνο του πισωγυρίσματος και τη σημασία του σταθερού αταλάντευτου προσανατολισμού του Κομμουνιστικού Κόμματος και της εργατικής εξουσίας για την πλήρη επικράτηση της κοινωνικής ιδιοκτησίας. Πάνω σε αυτό το διαδρομένο έδαφος εκδηλώθηκε η τελική επίθεση των δυνάμεων της Αντεπανάστασης με την πολιτική της Περεστρόικα και της ιδιωτικοποίησης στην οικονομία που εκδηλώθηκε το 1986 με το συνέδριο του Κουκουσέ. Δηλαδή, η Αντεπανάσταση προήλθε από κοινωνικές δυνάμεις μέσα στη Σοβιετική Ένωση. Οργανώθηκε, υλοποιήθηκε από την πλειοψηφία της καθοδήγησης του κόμματος, από τα πάνω, ως αποτέλεσμα της μακρόχρονης οπορτουνιστικής διάδρωσης και μετάλλαξης του κόμματος. Σημαίνει άρα για αυτό ότι δεν υπήρξε και πολύμορφη παρέμβαση του υπεριαλισμού σε αυτή την κατεύθυνση, απ' έξω, όχι βέβαια. Ο υπεριαλισμός υπονόμευε σταθερά την προσπάθεια σοσιαλιστικής οικοδόμησης και ενίσχυσε την ανάπτυξη του οπορτουνιστικού ρεύματος στο κόμμα και την ισχυροποίηση των αντεπαναστατικών δυνάμεων. Αυτό που θέλουμε να τονίσουμε όμως είναι ότι την πρωτοκαθεδρία για να νικήσει η αντεπανάσταση την είχαν οι εσωτερικοί παράγοντες. Οι εσωτερικές κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες έπαιξαν τον πρωταρχικό ρόλο για την ενίσχυση του οπορτουνιστικού ρεύματος. Η όποια καθυστέρηση και πολύ περισσότερο η υποχώρηση στην ανάπτυξη των σοσιαλιστικών σχέσεων παραγωγής πληρώθηκε πολύ ακριβά και θα πληρώνεται, συντρόφισσες και σύντροφοι, πάντα πολύ ακριβά. Το σκιώδες κεφάλαιο βγήκε πλέον ανοιχτά στο φως, στο προσκήνιο, με μια αλυσίδα μέτρων που ξεδιπλώθηκαν μέσα σε ελάχιστα χρόνια. Η μικρή εμπορευματική παραγωγή μεγάλωσε, νομιμοποιήθηκαν οι καπιταλιστικές σχέσεις
στο όνομα της πολυμορφίας των σχέσεων ιδιοκτησίας το 1987, που τυπικά έχουμε και την έναρξη της αντεπαναστατικής περίοδου. Ας δούμε πολύ συνοπτικά πώς προχώρησαν οι ιδιωτικοποιήσεις. Νομοθετήθηκε η δυνατότητα μίσθωσης ξένης εργατικής δύναμης, δηλαδή μπορούσε κάποιος πλέον να έχει άλλον εργαζόμενο στη δούλεψή του. Συνολικά στην οικονομία και μάλιστα με ατομικές συμβάσεις, ούτε καν συλλογικές. Απελευθερώθηκαν οι τιμές των προϊόντων, καταργήθηκε το κρατικό μονοπόλιο στο εξωτερικό εμπόριο και στο τέλος έγινε το εξής. Αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία γιατί ρωτάνε πολλοί πώς ελάχιστοι κατάφεραν όλο αυτό το πλούτο και τον πήραν στα χέρια τους. Πώς έγινε, ποιες ήταν οι διαδικασίες. Κάθε εργαζόμενος την ώρα της διάλυσης έλαβε ένα βάουτσερ, μια επιταγή ιδιωτικοποίησης, με την οποία υποτίθεται θα μπορούσε να αγοράσει είτε τρόφιμα είτε μετοχές. Αυτό έγινε σε συνθήκες έλλειψης τροφίμων και ψηλού πληθωρισμού που κάλπαζε, ενώ ο εργαζόμενος δεν γνώριζε τίποτα για μετοχοποίηση. Και φυσικά τι έγινε, προτίμησε τα τρόφιμα από το να πάρει τις μετοχές, οι οποίες δεν γνώριζε καν τι είναι, μιλάμε για... καταλαβαίνετε. Έτσι μέσα από ένα πρόγραμμα 500 ημερών, πέρασε στα χέρια ελαχίστων ένα μεγάλο μέρος των τεράστιων μέσων παραγωγής της Σοβιετικής Ένωσης. Και συζητάμε τώρα για τους καπιταλιστές, ολιγάρχες, τη συνέχεια κλπ. Παράλληλα διαλύθηκαν τα όργανα της Σοβιετικής εξουσίας, διαλύθηκε η ίδια η Σοβιετική Ένωση και κατέβηκε η κόκκινη σημαία με το σφυροδρέπανο από το Κρεμλίνο στις 26 Δεκέμβρη του 1991. Αξίζει να δούμε πώς παίχτηκε πολιτικά η τελευταία πράξη. Στις αρχές του 1991 μια σειρά σοβιετικές δημοκρατίες της Βαλτικής, οι γνωστές που τις βλέπουμε τώρα στην πρώτη γραμμή του ΝΑΤΟ, κινήθηκαν σε κατεύθυνση αποχώρησης. Σε όλες τις υπόλοιπες όμως από το τεράστιο που είδατε τη Σοβιετική Ένωση στην αρχή, πραγματοποιήθηκε δημοψήφισμα που ψήφισε το 79,5% και υπέρ της διατήρησης της Σοβιετικής Ένωσης τάχθηκε το 77,85%, κρατήστε το ποσοστό. Το ΚΚΣΕ όμως ήταν πλέον μόνο κατ' όνομα κομμουνιστικό κόμμα. Μια σειρά δυνάμεις που ήθελαν να αντισταθούν στην αντεπανάσταση είχαν συγκροτήσει μειοψηφικές πλατφόρμες μέσα στο κόμμα, όπως η Μαρξιστική Πλατφόρμα και το Κίνημα Κομμουνιστικής Πρωτοβουλίας, οι οποίοι και αντιστάθηκαν στο 8ο Συνέδριο το 1990. Κατέθεσαν σχέδιο απόφασης και πρότειναν τη διαγραφή του Γενικού Γραμματέα του Γκορμπατσόφ, υπέρ του οποίου σχεδίου της διαγραφής δηλαδή ψήφισε το 34% των αντιπροσώπων. Δεν είναι αλήθεια ότι κανείς δεν αντιστεκόταν τότε. Όμως τι συνέβαινε, δεν μπορούσαν να συγκροτήσουν μια μαχητική πρωτοπορία που θα καθοδηγούσε αποτελεσματικά τον αγώνα ενάντια στην αντεπανάσταση. Ήταν πλέον αργά. Ήταν όταν παίρνω φόρα, φόρα κάτι φόρα. Ήδη στο λαό είχε δημιουργηθεί κλίμα αποξένωσης από την κοινωνική ιδιοκτησία και είχε διαδροθεί η μαχητική ταξική συνείδηση της πλειοψηφίας των εργαζομένων. Δέστε τη διαφορά με την ναζιστική επίθεση και την απάντηση του σοβιετικού λαού, που είναι και η καλύτερη απόδειξη για όσους μιλάνε για δικτατορία, γιατί ήταν ο λαός ένοπλος. Θα μπορούσε να δώσει άλλη απάντηση από εκεί και πέρα, δεν θα τον εμπόδιζε κάποιος σε ένα γραφείο. Στις 19 Αυγούστου του 1991 εμφανίστηκε μια κρατική επιτροπή έκτακτης ανάγκης που διακήρυξε ότι θέλει να αποτρέψει τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, η οποία απάλλαξε τον τότε Γενικό Γραμματέα Γκορμπατσόφ από τα καθήκοντά του, όμως δεν προχώρησε σε σαφείς πολιτικές αποφασιστικές ενέργειες, γιατί την ακρίβεια δεν έκανε καμία ενέργεια πολιτική. Εναντίον της κινήθηκε ο Μπόρις Γέλτσιν, πρόεδρος τότε της Ρωσικής Σοβιετικής Ομοσπονδιακής Σοσιαλιστικής Δημοκρατίας και την ανέτρεψε αυτή την επιτροπή πανεύκολα με τη στήριξη των Ιμπεριαλιστικών Κέντρων και του Κρατικού Μηχανισμού μέσα σε 73 ώρες. Σε ορισμένες ο Γέλτσιν κέρδισε τις προεδρικές εκλογές και στη συνέχεια το ανώτατο Σοβιέτ, πριν αυτό διαλυθεί, έθεσε εκτός νόμου το ΚΚΣΕ με 283 ψήφους σε σύνολο 364. Σε ορισμένες μεγάλες πόλεις
υπήρξε κάποια μικρή μαχητική αντίσταση τη διετία 1991-1993. Δεν είναι αλήθεια αυτό που λένε ότι ήταν εντελώς αμέμακτο το γύρισμα. Χωρίς όμως σοβιετική πολιτική προετοιμασία που την έπνιξαν στο αίμα τα τάγκς του Γέλτσιν, με επίσημα στοιχεία δικά τους αναφέρουν πάνω από 150 νεκρούς και χιλιάδες τραυματίες σε αυτές τις συγκρούσεις του 1991-1993, και αυτό δεν θα το βρείτε φυσικά στο βιωτικό τύπο, έχει χαθεί εντελώς αυτή η πληροφορία. 150 μόνο τον Οκτώβριο του 1993 στη Μόσχα και το Λένιγκραντ. Ήταν μια αντίσταση ηρωική, αλλά αντίστοιχη της μεγάλης λαϊκής πλειοψηφίας, θυμάστε 77%, που είχε ψηφίσει υπέρ της διατήρησης της Σοβιετικής Ένωσης λίγο πριν. Υπήρξε παθητικότητα σε μεγάλο μέρος του λαού, που δεν έβλεπε πού θα μπορούσε να ακουμπήσει και ποιον να εμπιστευτεί πλέον, και σκεφτείτε ποιο είναι το σοκ όταν τον σοσιαλισμό τον γκρεμίζει η ηγεσία του κόμματος. Και δεν δημιουργείται καθοδηγητικό κέντρο για να απαντήσει. Γιατί δεν είναι και τόσο απλό, λέμε, παθητικότητα. Δηλαδή, τι να έκανε αυθόρμητα κάποιος σοβιετικός εργαζόμενος. Το τι επακολούθησε μέσα στη Ρωσία και στα άλλα κράτη που προέκυψαν από τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης αλλά και διεθνώς, υπογραμμίζει με δραματικό τρόπο την υπεροχή του σοσιαλισμού. Λαοί που ζούσαν ειρηνικά και αρμονικά σφάζονται μεταξύ τους, λέγαμε προηγουμένως για τη Ρωσία, την Ουκρανία, το Αζερβαϊτζάν και την Αρμενία. Στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης της Βαλτικής, πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες, το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι παράνομο. Στη Ρωσία, 18 χρόνια μετά τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, ο πληθυσμός είχε ήδη μειωθεί κατά 10 εκατομμύρια, μια Ελλάδα δηλαδή. Η μέση διάρκεια ζωής είχε μειωθεί και αυτή λόγω της φτώχειας και της ανεργίας. Σε ολόκληρο τον καπιταλιστικό κόσμο κλιμακώθηκε η επίθεση του κεφαλαίου σε βάρος της εργατικής τάξης. Κατακτήσεις δεκαετιών πετάχτηκαν στο καλάθι των αχρήστων. Οι συνδικαλιστικές ελευθερίες περιορίστηκαν δραματικά. Η κρατική καταστολή απογειώθηκε. Η ανεργία και η ενεργειακή φτώχεια έφτασαν να θεωρούνται φυσικά φαινόμενα. Οι εγκληματικές επεμβάσεις του ΝΑΤΟ και άλλων υπεριαλιστικών κέντρων δεν έχουν τέλος. Οι ουρές των προσφύγων μεγαλώνουν. Το κεφάλαιο δηλώνει ότι όποιος δεν υποτάσσεται και δεν προσαρμόζεται στους κανόνες του, πεθαίνει. Οι λαοί όλου του κόσμου ζουν, με λίγα λόγια, τον εφιάλτη της καπιταλιστικής βαρβαρότητας. Όλοι εσείς οι σημερινοί φοιτητές και φοιτήτριες, αξίζει να αναζητήσετε τις δηλώσεις και τις ανακοινώσεις όλων των αστικών κομμάτων πριν και μετά την νίκη της αντεπανάστασης 30 χρόνια πριν. Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και Συνασπισμός, από τον οποίο μετεξελίχθηκε και φτάσαμε στο ΣΥΡΙΖΑ, μας διαβεβαίωναν τότε για το ελπιδοφόρο μέλλον που έρχεται και την άνοιξη της δημοκρατίας και της κοινωνικής ευημερίας. Και το έλεγαν όλοι με μία φωνή. Την ίδια εποχή το κόμμα, το ΚΚΕ, βάδιζε κόντρα στο κυρίαρχο ρεύμα και ο ριζοσπάστης στις 28 Δεκέμβρη του 1991 βγήκε με εξώφυλλο την κόκκινη σημαία και τίτλο «Ελπίδα υπάλλη των λαών». Σε μια στιγμή αμηχανίας, ιτοπάθειας, ραγδαίας υποχώρησης και διάλυσης στο διεθνές κομμουνιστικό κίνημα, ο ριζοσπάστης έγραφε «Ψηλά τη σημαία, μπορεί να χάθει και μια μάχη, αλλά θα κερδιθεί ο μεγάλος πόλεμος». Κάτω από την ίδια σημαία, κάτω από την κόκκινη σημαία, βαδίζουμε και σήμερα αποφασιστικά, σταθερά, συντρόφισσες και σύντροφοι. Είμαστε περήφανοι για το διεθνιστικό μας χαρακτήρα, γιατί διανύσαμε έναν ηρωικό αγώνα, έναν ηρωικό αιώνα αγώνων και θυσιών, χωρίς ποτέ να υποκύψουμε στον αντισοβιετισμό. Ποτέ δεν αναθεωρήσαμε τις τάσεις στεναρής υπεράσπισης της Σοβιετικής Ένωσης παρά τα λάθη, τα προβλήματα και τις αδυναμίες της. Και αυτό δεν ήταν κάτι αυτονόητο. Πολλές δυνάμεις που προήλθαν από το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα οδηγήθηκαν στο μηδενισμό, όχι μόνο για να διασφαλίσουν την ανοχή και την ενσωμάτωση στο σύστημα,
αλλά και γιατί αποδέχθηκαν την αστική και οπορτουνιστική κριτική στην ιστορία της Σοβιετικής Ένωσης, που συγκαλύπτει συνειδητά ότι πρόκειται για την ιστορία της ανώριμης βαθμίδας της κομμουνιστικής κοινωνίας και επισημαίνει αδυναμίες και αποκλίσεις, συγκρίνοντας από τη σκοπιά μιας ιδανικής όριμης κομμουνιστικής κοινωνίας που δεν θα μπορούσε να είναι η Σοβιετική Ένωση ούτε στην άνοδο ούτε στην κάθοδο, προκειμένου να σπηλώσει συνολικά το ιστορικό μήνυμα της Σοβιετικής Ένωσης, γιατί αυτό που τους ενδιαφέρει πραγματικά είναι να αποτρέψουν την επαναστατική, εργατική, λαϊκή δράση. Ταυτόχρονα το κόμμα μας ανέλαβε έμπρακτα τις δικές του ευθύνες για τις λαθεμένες εκτιμήσεις και τη θεωρητική ανεπάρκεια κατανόησης και παρέμβασης στις εξελίξεις την εποχή της σοσιαλιστικής οικοδόμησης. Σκύψαμε αυτοκριτικά πάνω στην ιστορική πείρα για να μην επαναλάβουμε τα ίδια λάθη. Σε δύσκολες συνθήκες λόγω των συνεπειών της αντεπανάστασης, το κόμμα προσπάθησε να μελετήσει τις εξελίξεις και διαμόρφωσε βασικά συμπεράσματα για τις εκτιμήσεις για το σοσιαλισμό στην Σοβιετική Ένωση στο 18ο συνέδριο και στο πρόγραμμα του κόμματος στη συνέχεια. Δεν σταματάμε, συνεχίζουμε αυτή την επίπονη ερευνητική προσπάθεια, νεότερες επεξεργασίες που εμπλουτίζουν τα βασικά συμπεράσματά μας δημοσιεύτηκαν στη συλλογή «Σοσιαλισμός, η απάντηση για τον 21ο αιώνα» και εξακολουθούν να δημοσιεύονται με άρθρα στην ΚΟΜΕΠ. Είμαστε αισιόδοξοι, φίλοι και φίλες, όχι μόνο γιατί έχουμε εμπιστοσύνη στη δύναμη και στο κριτήριο της εργατικής τάξης, αλλά γιατί σήμερα διαθέτουμε δύο μεγάλα όπλα. Το πρώτο μας όπλο είναι ότι έχουμε τη δυνατότητα να μελετήσουμε και να αξιοποιήσουμε τη θετική και αρνητική πείρα του 20ου αιώνα της πρώτης προσπάθειας σοσιαλιστικής οικοδόμησης. Μπορούμε δηλαδή να ερευνήσουμε τα προβλήματα της πολιτικής οικονομίας του σοσιαλισμού εκ των υστέρων. Αντίθετα, οι Μπολσεβίκοι, το 1917 και ξεκινώντας την ηρωική αυτή προσπάθεια, έκαναν την προσπάθειά τους, έκαναν προσπάθεια, αν θέλετε, και διαμόρφωσης της πολιτικής οικονομίας του σοσιαλισμού εν θερμό, με πολύ περιορισμένα εφόδια, στην ουσία εξοπλισμένη με τη μαρξιστική πολιτική οικονομία του καπιταλισμού. Τεχνικοί και επιστημονικοί περιορισμοί για τον κεντρικό σχεδιασμό που υπήρχαν στη Ρωσία του 1917 και στη Σοβιετική Ένωση του 1950. Έχει βαθύνει πολύ ο κοινωνικός χαρακτήρας της εργασίας, η αυτοματοποίηση της παραγωγής, τα ρομπότ, η ψηφιακή οικονομία αποτελούν στην πραγματικότητα τα χελιδόνια του σοσιαλισμού. Σκεφτείτε τις δυνατότητες που υπάρχουν για γρήγορη επεξεργασία μεγάλου όγκου δεδομένων που μπορούν να οδηγήσουν σε γρήγορες, βέλτιστες αποφάσεις της εργατικής εξουσίας. Σκεφτείτε πώς η άνοδος της παραγωγικότητας μπορεί να μεταφραστεί σε αύξηση του ελεύθερου χρόνου και του δημιουργικού περιεχόμενου της εργασίας. Σκεφτείτε την απαλλαγή της επιστημονικής έρευνας από τα δεσμά του καπιταλιστικού ανταγωνισμού και την αξιοποίησή της για επιστημονική τεκμηρίωση των πλάνων του κεντρικού σχεδιασμού. Σκεφτείτε τις δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης για την πρόληψη και την αντιμετώπιση φυσικών καταστροφών και κινδύνων μεγάλης έκτασης. Γενικότερα σκεφτείτε τις πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες συγκριτικά με το παρελθόν για την ολόκληρη ανάπτυξη της προσωπικότητας και του μορφωτικού επίπεδου κάθε ανθρώπου. Σκεφτείτε και αντίστροφα ότι μόνο ο σοσιαλισμός μπορεί να απαντήσει προς όφελος του εργαζόμενου ανθρώπου στα νέα προβλήματα και τις νέες ανάγκες που γεννάει η αλματώδης ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων. Ο σοσιαλισμός απαντά, για παράδειγμα, σχεδιασμένα στην αντικειμενικά αναγκαία επανεκπαίδευση των εργαζομένων, αφού αλλάζει γρήγορα το περιεχόμενο της εργασίας. Έχουμε αναγκαίες μετακινήσεις σε νέα καθήκοντα και νέα αντικείμενα εργασίας και αυτά θα ενταθούν γρήγορα στο μέλλον, χωρίς όμως το φόβο του εργαζόμενου αν θα απολυθεί, αν θα μείνει άνεργος, αν θα μείνει ανασφάλιστος, χωρίς ιατρική περίθαλψη όπως σήμερα στον καπιταλισμό. Φυσικά, φίλες και φίλοι, δεν πετάμε στα σύννεφα. Δεν έχουμε μπροστά μας ένα
εύκολο δρόμο στρωμένο με ροδοπέταλα. Για να ξεκινήσουμε το έργο της σοσιαλιστικής οικοδόμησης, πρέπει πρώτα να βαδίσουμε νικηφόρα το δρόμο της επαναστατικής ανατροπής του καπιταλισμού. Όμως μετά τη νίκη της Οκτωβριανής Σοσιαλιστικής Επανάστασης ξέρουμε ότι ο καπιταλισμός δεν είναι ανίκητος. Ξέρουμε ότι μπορούμε να οικοδομήσουμε μια ανώτερη οργάνωση της κοινωνίας χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Ξέρουμε ότι όλες οι θεωρίες που υποσχέθηκαν εξανθρωπισμό του βάρβαρου συστήματος του καπιταλισμού αποδείχθηκαν παραμύθια με κακό τέλος. Έχουμε πλέον την πείρα να μην πέφτουμε στις παγίδες των αστικών κομμάτων που μας καλούν να διαλέξουμε ποιες από τις ανάγκες μας θα θυσιάσουμε για να μην θυχτούν τα κέρδη και η εξουσία του κεφαλαίου. Ξέρουμε πλέον πολύ καλά ότι διαλέγοντας το δήθεν μικρότερο κακό πηγαίνουμε σταθερά από το κακό στο χειρότερο. Κάποια χρόνια πριν είχαμε σίριαλ που περιέγραφαν ως γενιά της εξαθλίωσης στη γενιά των 700 ευρώ και ως κίνδυνο για την νεολαία. Σήμερα έχουμε φτάσει στα 700 και τα 800 ευρώ να λέμε ότι καλά το παιδί βρήκε επιτέλους μια πρώτη δουλειά. Ξέρουμε ότι δεν υπάρχει μαγική λύση που να μπορεί να κερδίζει και το κεφάλαιο και οι εργαζόμενοι και να μην χάνει κανείς. Ξέρουμε ότι μόνο ο δρόμος της σύγκρουσης με τη στρατηγική του κεφαλαίου, ο δρόμος της ανατροπής, τον οποίον φωτίζει και μπαίνει μπροστά για να τον ανοίξει το κουκουέ, μπορεί να αποτελέσει την ασπίδα μας για το σήμερα και την ελπίδα μας για το αύριο. Δεν έχουμε κανένα λόγο να εγκλωβιστούμε στο ψευτοδίλημα, για παράδειγμα, αν προτιμάμε επιδότηση ενοικίου ή επιδότηση στεγαστικού δανείου, αν προτιμάμε την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας ή του ΣΥΡΙΖΑ για το πώς θα υλοποιηθούν οι ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί. Διαλέγουμε το δρόμο του αγώνα απέναντι στην αντιλαϊκή νομοθεσία, τους πληστηριασμούς και όλα αυτά. Διαλέγουμε τη συμπόρευση με το κουκουέ για μια κοινωνία που θα κατοχυρώνει το δικαίωμα στη σύγχρονη λαϊκή κατοικία. Μπροστά μας είναι τα δύσκολα, αλλά εμείς οι κομμουνιστές είμαστε για τα δύσκολα. Σήμερα, μέσα από τις νίκες και τις ήττες του 20ου αιώνα, έχουμε αποκτήσει τη γνώση και θα βρούμε τη δύναμη για να κινήσουμε ξανά τον τροχό της ιστορίας προς τα εμπρός. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το μέλλον μας δεν είναι ο καπιταλισμός και ασφαλώς αυτό το μέλλον δεν θα έρθει από μόνο του. Θα το φέρουμε όλοι εμείς που μπαίνουμε μπροστά για να οργανωθεί η μεγάλη λαϊκή αντεπίθεση, όλοι εμείς που προσπαθούμε καθημερινά για να ενισχυθεί το κουκουέ στην εκλογική πολιτική αναμέτρηση, όλοι εμείς που δίνουμε καθημερινά τη μάχη για να γίνει πιο δυνατό το κουκουέ σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε κλάδο, σε κάθε γειτονιά. Όλοι εμείς που επιμένουμε ότι η ιστορία δεν τελειώνει στο βάλτο της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο, όλοι εμείς που επιμένουμε ότι ο σοσιαλισμός είναι η απάντηση για τον 21ο αιώνα. Καλή δύναμη, καλούς αγώνες.